Καλησπέρα φίλοι μου και καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα επεισόδιο σε αυτό εδώ το κανάλι. Είναι το τρίτο κατά σειρά επεισόδιο που θα δείξουμε πράγματα μέσα από το κουτί που μου έστειλε το κατάστημα Axios τώρα από την Αλεξανδρούπολη, το οποίο το ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα υπάρχει σύνδεσμος για το κατάστημα κάτω στην περιγραφή του βίντεο, ώστε να μπείτε και να επισκεφτείτε το e-shop του, το οποίο αξίζει πραγματικά να μπείτε, ειδικά σε θέματα τροφών μακράς διάρκειας, θέματα επιβίωσης, για κάμπινγκ και να μείνετε έξω. Υπάρχουν τα πάντα, ό,τι μπορείτε να φανταστείτε και πράγματα τα οποία ίσως δεν τα ξέρετε ότι υπάρχουν. Οπότε μπείτε μέσα να δείτε το site του καταστήματος. Τώρα, μέσα στο κουτί, όπως σας έχουμε πει και στα προηγούμενα βίντεο, υπάρχουν πράγματα τα οποία δεν πιάνουν πολύ όγκο, είναι μικρά σχετικά και τα οποία θα μας βοηθήσουν σε μια περίπτωση εκτάκτου ανάγκης, σε μια περίπτωση όπου θα χρειαστεί να πάρουμε ένα σακίδιο ή να τα έχουμε μέσα στο κινητό μας και να φύγουμε, ώστε να μπορέσουμε να περάσουμε κάποιες ώρες, όπως είπαμε, λίγο με προσοχή μέχρι να λειτουργήσει ένας κρατικός μηχανισμός. Τώρα, σε περίπτωση μιας φυσικής καταστροφής, για παράδειγμα, ίσως χρειαστεί να ψάξουμε να βρούμε ακόμα και νερό. Οπότε πρέπει να ξέρουμε ότι το νερό αυτό είναι καθαρό. Νερό μπορούμε να βρούμε είτε σε μια τεχνική ή φυσική πηγή, μπορεί να τύχει να βρούμε από ένα ποτάμι κτλ. Δεν ξέρουμε όμως εάν είναι καθαρό, γιατί το νερό μέσα από αυτά τα βακτήρια που υπάρχουν, μπορεί να έχει για παράδειγμα, μπορούμε να πάθουμε πολύ σημαντική ζημιά και εμείς και η οικογένειά μας, ειδικά αν έχουμε και παιδιά. Μπορεί ακόμα από διάρρεια, μπορεί μέχρι και τυφώδη πυρετό. Όσοι το ψάξετε και το δείτε και διαβάσετε τι μπορεί να συμβεί με μολυσμένο νερό άμα πιούμε, θα το δείτε αναλυτικά, υπάρχουν πάρα πολλές περιπτώσεις. Τώρα, σίγουρα υπάρχουν πολλοί τρόποι για να καθαρίσουμε το νερό που πίνουμε. Πάρα πολλοί τρόποι. Στο σπίτι μας, μπορούμε να έχουμε και ένα φίλτρο. Αλλά έξω, όταν παίρνουμε από μια άγνωστη πηγή που δεν τη γνωρίζουμε, πρέπει κάπως να είμαστε προετοιμασμένοι στο να το ξέρουμε ότι τουλάχιστον είναι καθαρό. Πώς θα γίνει αυτό? Υπάρχουν κάποια φίλτρα της Sawyer για παράδειγμα, μπορείτε να έχετε κάτι τέτοιο. Υπάρχουν άλλες τακτικές πολλές. Μπορεί άλλος να το σουρώνει αν το νερό είναι βρώμικο ακόμα και μέσα από μια κάλτσα, ώστε να στάζει, να κρατάει τα χώματα και να στάζει μετά σε ένα μπουκάλι το νερό που μένει και να είναι καθαρό. Μπορεί να βάλετε ακόμα και μέσα σε ένα λίτρο και με ιώδιο να βάλετε 2 σταγόνες και να περιμένετε μισή με μία ώρα ώστε να το καθαρίσει. Το ιώδιο υπάρχει και στα φαρμακεία, είναι πολύ απλό να το βρείτε. Όμως κάτι πολύ μικρό, κάτι το οποίο μπορείτε να το έχετε ακόμα και κάθε μέρα μαζί σας, το οποίο χωράει μέσα και στο πορτοφόλι, είναι ταμπλέτες καθαρισμού νερού και συγκεκριμένα εδώ πέρα έχουμε τις Aqua Tabs, είναι αυτές εδώ. Τις συγκεκριμένες να πω ότι τις χορηγούν ακόμα και στο Βρετανικό στρατό. Οπότε είναι ελεγμένες, είναι πάρα πολύ, οι κριτικές τέλος πάντων είναι πάρα πολύ καλές, είναι θετικές και πάμε να τις δούμε. Όπως λέει εδώ πέρα, βάζουμε σε 1 λίτρο νερού, βάζουμε ένα μικρό χαπάκι. Το χαπάκι είναι 8,5 mg, θα το δείτε τώρα. Αυτό η συσκευασία έχει με 50 χαπάκια, είναι 5 καρτέλες των 10. Και πάμε λίγο να το βγάλω έτσι για να το δείτε. Οι καρτέλες είναι έτσι. Εντάξει, είναι πολύ μικρές. Βλέπετε ότι μπορείτε αν θέλετε και να το κόψετε και να πάρετε 2 μαζί σας ή 4 να τις έχετε μέσα στο πορτοφόλι για μια έκτακτη ανάγκη. Βέβαια, να ξέρετε ότι αυτά εδώ πέρα, όπως και όλα τα χάπια, έχουν ημερομηνία λήξης. Οι συγκεκριμένες, σκεφτείτε ότι γίνανε το Μάιο του 2022, δηλαδή η παρτίδα που μου έστειλε ο κύριος Τριφωνίδης του κατάστημα ήταν σχετικά καινούργιο, το έχει παραλάβει μόλις ο άνθρωπος, πριν λίγους μήνες τέλος πάντων, και λίγη το 2027, οπότε κρατάνε περίπου 5 χρόνια. Εάν κόψετε, αν και λέει εδώ πάνω την ημερομηνία, αν κόψετε όμως κάποιο κομμάτι που δεν φέρνει την ημερομηνία, καλό είναι να το γράψετε πάνω με ένα μικρό στυλό, με ένα μαρκαδόρο, ώστε να ξέρετε πότε λύγει. Τη συγκεκριμένη ταμπλέτα, η οποία θα σας ανοίξω μία για να σας δείξω πως είναι κιόλας, σε όλο το γιατί έχω ένα ήδη ανοιχτό, εδώ πέρα, να δείτε δηλαδή πόσο μικρό είναι το χαπάκι. Υπάρχουν και οδηγίες μέσα, οι οποίες λένε πως θα το χρησιμοποιήσετε. Είναι τόσο μικρή. Δεν ξέρω αν φαίνεται καλά στην κάμερα. Είναι τόσο μικρή. Είναι πάρα πολύ μικρή, 8,5 mg. Τώρα λέει ότι το τοποθετούμε σε νερό 1 λίτρου. Τώρα εδώ περίπου είναι 1 λίτρο αυτό. Εντάξει, βάζουμε μέσα στο νερό. Το κλείνουμε. Και πρέπει να το κουνήσουμε καλά για περίπου 10 λεπτά
και να το αφήσουμε μισή ώρα μέχρι να δράσει. Μέχρι δηλαδή να εξατμιστεί. Σκεφτείτε ότι γίνεται μια διαδικασία όπως είναι το αναβράζουμε το επόμενο, το βάζουμε στο νερό και αρχίζει και εξατμίζεται, να το πω έτσι. Το ίδιο συμβαίνει και με αυτά τα χάπια. Όπως είπα, μπορεί να μπει μέχρι και μέσα στο πορτοφόλι, μπορούμε να το έχουμε στο αυτοκίνητό μας, μπορούμε να το έχουμε μέσα στο σακίδιο και σχετικά ένα οικονομικό πραγματάκι, το οποίο όμως μπορεί να φανεί πολύ σημαντικό. Όλα αυτά που σας δείχνουμε είναι μικρά σε όγκο, δεν πιάνουν πολύ όγκο, είναι μικρά, δεν έχουν βάρος ώστε να τα κουβαλάτε μαζί σας και μπορούν να φανούν πολύ σημαντικά για εσάς και την οικογένειά σας, όπως είπαμε. Υπάρχει και σε μεγαλύτερη συσκευασία, μπορείτε να βρείτε στο εμπόριο και σε μεγαλύτερη συσκευασία και μέσα στο κατάστημα του Action Store. Αλλά εδώ πέρα νομίζω οι 50 ταμπλέτες είναι αρκετές, διότι έχουν διάρκεια ζωής 5 χρόνια, όπως σας είπα. Οπότε εντάξει, πώς θα χρησιμοποιήσετε, εδώ μέσα έχει 50 ταμπλέτες. Καλό είναι, αν θέλετε, για μένα, αφού θα το πάρετε το πακετάκι έτσι, και σημαντικό είναι βέβαια σε αυτά που θα έχετε μέσα στο σακίδιό σας, το οποίο είναι εκτάκτου ανάγκης, να τα κάνετε μια διαβρεχοποίηση, να τα έχετε μέσα σε ένα πολυμπάκι, κάτι να τα βέσετε, εντάξει, ώστε να έχουν μια έξτρα προστασία. Όχι ότι θα πάθει και κάτι. Λοιπόν, θα περιμένουμε λίγο να περάσει περίπου μισή ώρα και θα σας δείξω σε λίγο να πιω μάλλον από το μπουκάλι για να δείτε ότι είναι εντάξει. Λοιπόν, εδώ είμαστε, έχει περάσει μισή ώρα από την ώρα που έχω βάλει την ταμπλέτα εδώ μέσα στο μπουκάλι με το νερό. Το οποίο νερό εδώ πέρα είναι πράγματι φιαλωμένο, δεν είναι από κάποια πηγή κτλ. Για να το διευκρινίσω. Απλά την έβαλα μέσα για να δείτε τη διαδικασία, το πώς γίνεται. Στο ότι πρέπει να την αφήσουμε μισή ώρα, να κουνήσουμε το μπουκάλι κτλ. Να εξατμιστεί τέλος πάντων η ταμπλετίτσα μέσα στο νερό για να μπορέσουμε να το πιούμε. Όμως, αν έχουμε μια πηγή, αν έχουμε από κάποιο ποτάμι κτλ., καλό είναι να έχουμε μια τέτοια ταμπλέτα μέσα. Οι συγκεκριμένες ταμπλέτες, όπως είπα, χορηγούνται και στο Βρετανικό στρατό. Κατά 99,9% σκοτώνουν ό,τι βακτήρια υπάρχει μέσα στο νερό και, όπως είπαμε, μπορεί να προκαλέσουν ζημιά στην υγεία μας. Ειδικά άμα πίνουμε από μια άγνωστη πηγή και έχει κάτι, είναι μολυσμένο, μπορεί μέχρι και να πεθάνουμε, που λέει ο λόγος. Οπότε καλό είναι να έχουμε μαζί μας κάτι τέτοιο και είναι και εύκολο, δηλαδή όλες οι άλλες διαδικασίες που έχω δει, που έχω διαβάσει στο να καθαρίσουμε νερό, είναι και αυτό παίρνει χρόνο, μισή ώρα που πρέπει να το έχουμε μέσα, αλλά είναι και χρονοβόρες, πρέπει να βρούμε πράγματα, μπλα κτλ. Οπότε μια τέτοια ταμπλέτα είναι κάτι απλό, την έχετε μαζί σας στο πορτοφόλι, όπως είπα, την πετάτε μέσα και καθαρίζει το νερό. Η γεύση του νερού δεν αλλάζει, να το ξέρετε, αυτή την ταμπλέτα, παραμένει η ίδια. Ό,τι και αν είναι, είτε πάρετε από ποτάμι ή από πηγή, παραμένει η ίδια η γεύση. Δεν αλλάζει καθόλου, δεν το νιώθετε καθόλου. Τώρα εδώ έχει διαλυθεί. Η γεύση παραμένει η ίδια, δεν αλλάζει καθόλου τίποτα απολύτως. Αυτό είναι το σημερινό επεισόδιο. Ακόμα ένα επεισόδιο μέσα από το Action Store και την προσφορά του που μου έκανε με το κουτί, με αυτά τα υπέροχα πραγματάκια που έχει μέσα και τα παρουσιάζουμε σιγά σιγά ένα-ένα. Ξαναλέω, μπείτε μέσα στο σύνδεσμο του καταστήματος να το δείτε. Θα υπάρχει σαφώς και link με τις ταμπλέτες ώστε να μπορείτε να τις προμηθευτείτε αν θέλετε, τις Aquatabs. Θα τα πούμε σύντομα με νέο επεισόδιο. Ακόμα δεν έχουμε τελειώσει με τα πράγματα μέσα από το κουτί. Έρχονται και άλλα ενδιαφέρον πράγματα πάρα πολύ. Οπότε μείνετε συντονισμένοι, κάντε εγγραφή στο κανάλι μου. Θα τα δείτε όλα σιγά σιγά. Ευχαριστώ πολύ, να είστε όλοι καλά. Θα τα πούμε σύντομα με νέο επεισόδιο.